Επανερχόμαστε στα εθνικά θέματα. Δεν είναι μόνο τα προβλήματα στα θαλάσσια σύνορα με την Τουρκία. Η ελληνική μειονότητα κοντά στα σύνορα με την Αλβανία συνεχώς δοκιμάζεται με την τακτική των προκλήσεων που ακολουθεί ο Πρωθυπουργός Έντι Ράμα. Η Μέρη Τζόρα βρέθηκε στο χωριό Κόσταρι. Εκεί οι κάτοικοι καταγγέλουν πως οι Αλβανοί έχουν καταπατήσει τις περιουσίες τους, παίρνοντάς τους ακόμη και τα ξοκλήσια. Με ψεύτικες δικαστικές αποφάσεις, στο Βελάχοβο είναι καταπατημένα 370 εκτάρια γης. ΣΥΡΙΖΑ πριν το Βελάχοβο, στο αριστερό μας χέρι, βρίσκεται η κοινότητα του Βραλατιού. Είναι 96 στρέμματα καταπατημένα. Η καταπάτηση των εκτάσεων έγινε εν μία νυχτή, κυρίως στο χωριό Κόσταρι, ένα αμιγώς ελληνικό χωριό της Βορείου Ηπείρου που απέχει μόνο 40 χιλιόμετρα από τα σύνορα. Ελάχιστοι είναι οι Έλληνες που έχουν μείνει σήμερα στο χωριό. Οι περισσότεροι έχουν μετακομίσει στο Κεφαλοχώρι, το Μεσοπόταμο. Κυρίαρχο στοιχείο η Ορθοδοξία, με πολλά ξοκλήσια όπως αυτά του Αϊ Βασίλη και του Προφήτη Ηλία, που τώρα ανήκουν στους Αλβανούς. Στην επαρχία Μεσοποτάμου, με τα 17 μειωνοτικά χωριά, οι κάτοικοι καταγγέλουν πως τα τελευταία χρόνια με πλαστούς τίτλους ιδιοκτησίας οι επιτίδιοι τους έχουν αρπάξει μεγάλες εκτάσεις όπως βοσκοτόπια αλλά και περιουσία της Εκκλησίας. Δεν αποδειχνεί κανένα αρχείο ότι αυτή ήταν η περιουσία δικιά τους. Η υπόθεση της καταπάτησης των εκτάσεων στο χωριό Κόσταρι βρίσκεται στα δικαστήρια από το 2005. Μόνο που κάθε φορά που οι κάτοικοι πήγαιναν σε δίκη συναντούσαν εμπόδια. Όποιος δικηγόρος τους αναλάμβανε παρετούνταν. Το Πρωτοδικείο Τυράννων δεν εκδίκαζε την υπόθεση, ενώ οι δικαστές δέχτηκαν έγγραφα από την Οθωμανική Αυτοκρατορία με το οποίο ένα στρέμμα ισούται με 1.700 τετραγωνικά μέτρα. Οι κάτοικοι στο Κόσταρι είναι σε απόγνωση. Οι καταπατημένες εκτάσεις είναι κυρίως βοσκοτόπια. Οι κτηνοτρόφοι μάλιστα αναγκάστηκαν να πουλήσουν τα κοπάδια, μην έχοντας πού να τα βοσκήσουν. Είμαι σε απελπισία μεγάλη. Έχω 5 χρόνια το πληρώνω στο Δήμο το Λιβάδι και δεν το βοσκάω. Το κράτος να βάλει το χέρι του εδώ μας. Αν μπορέσει να μας βοηθήσει, δεν μπορεί. Περιμένω μεγάλη συμπαράσταση από την Ελλάδα. Μέχρι στιγμής οι Αλβανοί έχουν καταπατήσει χιλιάδες στρέμματα στα μειωνοτικά χωριά του Μεσοποτάμου. Έφτασαν στο σημείο μάλιστα να διεκδικήσουν και να πάρουν τελικά ακόμα και το νεκροταφείο στο χωριό Κόσταρι. Οι κάτοικοι, παρά τον πόλεμο που δέχονται, δεν το βάζουν κάτω και έχουν σκοπό να εξαντλήσουν όλα τα ένδικα μέσα για να δικαιωθούν.